Τι ώρα περίπου έγινε? 4:25. Αυτό της μάρτυρας. 4:25. Εσείς περνάγατε από κάτω με τα παιδιά σας. Ναι. Και τι είδατε, περιγράψτε μας λίγο τι είδατε. Άκουσα φωνές μωρού, κλάματα και γύρισα το κεφάλι μου και είδα που το είχε. Για να μην φαίνεται λίγο η πλάτη, για να μην φαίνεστε, γι' αυτό. Και άκουσα φωνές μωρού, κλάματα και γύρισα επάνω και είδα να κρατάει το μωρό έξω από τα κάγκελα και σάστησα, κοίταξα και λέω τι κάνετε. Δεν μου μίλαγε, λέω σας παρακαλώ πείτε μου τι κάνετε. Μου λέει εσάς τι σας φαίνεται. Μου λέει εσείς τι θέλετε. Λέω τι κάνετε εκεί με το μωρό. Και το μωρό φώναζε θέλω τον μπαμπά μου. Και λέω γιατί έχετε το παιδάκι έξω από τα κάγκελα. Μου λέει βγάλτε τα γυαλιά, δεν βλέπετε καλά. Μου λέει δεν το έχω έξω από τα κάγκελα. Μα λέω εσάς βλέπω τα πόδια σας μέσα από τα κάγκελα και το κορμάκι του παιδιού είναι έξω από τα κάγκελα. Μου λέει όχι, γυρίζω στο μεγάλο μου το γιο και του λέω αγόρι μου, του λέω βλέπεις αυτό που βλέπουν έξω από τα κάγκελα το μωρό. Ναι μου λέει μαμά και εκείνη την ώρα το πετάει. Και μόνο πρόλαβα, εγώ δεν το είδα να πέφτει γιατί γύρισα το κεφάλι της μικρής μου της κόρης να μην δει και έτσι δεν είδα κι εγώ. Δεν ξέρω αν το είδα μεγάλος γιατί άρχιζα και φώναζα. Και μετά έκρυψα τα παιδιά στη γωνία να μην δουν το υπόλοιπο και τη βλέπω με το ένα πόδι έξω από τα κάγκελα και της φώναζα σε παρακαλώ μην το κάνεις. Επιδείξεις και της λέω πες μου εγώ τι θες να σε βοηθήσω εγώ, τι μπορώ να κάνω, πες μου τι θες να σου κάνω εγώ και μου λέει δεν μπορείς να κάνεις κάτι εσύ και πήδηξε και αυτή.